Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων του Αργοναυπλία.gr. Η μερίδα για τη λειτουργία του αεροδρομίου της Τρίπολης πραγματοποιήθηκε την Τετάρτη το πρωί στο Βουλευτικό στο Ναύπλιον. Ο Περιφερειάρχης κ. Στατούλης στην παρέμβασή του προσπάθησε να καθησυχάσει τους φορείς του τουρισμού της Αργολίδας, τονίζοντας ότι το ενδιαφέρον του είναι αμύωτο. Υποσχέθηκε ότι από τη στιγμή της υπογραφής του Υπουργού και της παραχώρησης του αεροδρομίου στην περιφέρεια εντός 2 μηνών θα έχει προχωρήσει στις διαδικασίες για τη δημοπράτηση του έργου, που θα γίνει με σύμπραξη ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Μεταξύ άλλων, κύριος στόχος της εκδήλωσης ήταν να αναδειχθεί το αεροδρόμιο της Τρίπολης μετά τη λειτουργία του και να αποτελέσει ένας από τους βασικούς μοχλούς ανάπτυξης Πελοποννήσου. Την ημερίδα συνδιοργάνωσαν το Επιμελητήριο Αργολίδας με τον Τουριστικό Οργανισμό Πελοποννήσου, τον Εμπορικό Σύλλογο Ναυπλίου, τον Σύλλογο Επαγγελματιών Τολού, την Ένωση Ξενοδόχων Ερμιονίδας Πορτοχελίου, το Σύλλογο Τουριστικών Επιχειρήσεων ΖΕΦ, το Σύλλογο Καταλυμάτων Ναυπλίου Ξένιος Δίας και το Σύλλογο Ενοικιαζόμενων Δωματίων Αργολίδας. Να πάμε στην πολιτική επικαιρότητα τώρα. Τα εγγένεια των εκλογικών του κέντρων πραγματοποίησαν οι δύο μεγάλοι συνδυασμοί του Δήμου Ναυπλίων, Νέα Ελπίδα με επικεφαλή στον Χρήστο Γραμματικόπουλο και επόμενη μέρα με επικεφαλή στον Δημήτρη Κοστούρου. Και στις δύο εκδηλώσεις το κλίμα που κυριάρχησε ήταν πανηγυρικό. Το Σάββατο στις 8 το βράδυ πραγματοποιεί τα εγγένεια του εκλογικού κέντρου του και ο συνδυασμός του Δήμου Άργους Μυκηνών Πολίτες μπροστά νέο ξεκίνημα με επικεφαλή στον Δημήτρη Πλατή. Από τον Ναύπλιο, ο υποψήφιος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου Οδυσσέας Βουδούρης και ο συνδυασμός Πελοπόννησος πρώτα μπαίνουν στην τελική ευθεία των εκλογών. Πραγματοποιούν κεντρική προεκλογική συγκέντρωση στην Αργολίδα με ομιλητές τους Οδυσσέα Βουδούρη, υποψήφιο Περιφερειάρχη, και Γιώργο Γαβρίλο, υποψήφιο Αντιπεριφερειάρχη Αργολίδας. Η κεντρική προεκλογική συγκέντρωση θα πραγματοποιηθεί τη Δευτέρα 12 Μαΐου στις 7.30 το απόγευμα στο Βουλευτικό στο Ναύπλιον. Το ζήτημα της εκλογικής αποζημίωσης των δημοτικών υπαλλήλων εν ώψη της τριπλής εκλογικής αναμέτρησης στις 18 και 25 Μαΐου θέτει υποαίωτα, αφού παρά τη δέσμευση του Υπουργού Εσωτερικών Γιάννη Μιχελάκη για σχετική συνάντηση, αυτή δεν έχει ακόμα πραγματοποιηθεί. Επειδή η δέσμευση του Υπουργού Εσωτερικών δεν πραγματοποιήθηκε και είμαστε πεπισμένοι πως η κυβέρνηση προσπαθεί να κερδίσει χρόνο, προειδοποιούμε ότι σε περίπτωση που δεν δοθούν άμεσα απαντήσεις και δεσμεύσεις, προσανατολιζόμαστε το επόμενο χρονικό διάστημα σε αναστολή κάθε εργασία σε σχέση με την εκλογική διαδικασία, αναφέρει στη σχετική ανακοίνωσή της υποαίωτα. Ομιλία του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας και Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά για τις ευρωεκλογές θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο 10 Μαΐου και ώρα 7.30 στο Πνευματικό Κέντρο της Τρίπολης. Η Νότια Αργολίδας, προκειμένου να διευκολυνθούν οι φίλοι και υποστηρικτές του Προέδρου, θα διαθέσει λεωφορεία για τη μεταφορά του στην Τρίπολη. Να αλλάξουμε κλίμα. Δύο γαλάζιες σημαίες θα κυματίζουν το 2014 στις ακτές του Δήμου Ναυπλιαίων. Μία στην παραλία της Καραθώνας και μία στην παραλία του Τολού, σύμφωνα με την Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Φύσης, σε εθνικό χειριστή του Διεθνούς Προγράμματος Γαλάζιες Σημαίες στη χώρα μας. Η γαλάζια σημαία απονέμεται στις ακτές που πληρούν ορισμένες αυστηρές προϋποθέσεις. Οι ακτές δεν αρκεί να διαθέτουν εξαιρετική ποιότητα νερών κολύμβησης, σε αυτές πρέπει επιπλέον να τηρούνται και άλλα 32 κριτήρια που αφορούν καθαριότητα, οργάνωση, πληροφόρηση, ασφάλεια λουωμένων και επισκεπτών, προστασία του φυσικού πλούτου της ακτής και του παράκτιου χώρου και περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Ο Υπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής Γιάννης Μανιάτης προείδρευσε στη σύσκεψη των συναρμοδίων φορέων και συντελεστών με θέμα την εξέλιξη του έργου ολοκληρωμένης διαχείρισης στερεών αποβλήτων της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Στη σύσκεψη έγινε ενημέρωση για την πορεία του σημαντικού έργου για το περιβάλλον της Πελοποννήσου και ιδιαίτερα για την εξέλιξη της διαδικασίας περιβαλλοντικής αδειοδότησής του. Ο Υπουργός Πέκα εξέφρασε την ικανοποίησή του για την πρόοδο που έχει σημειωθεί και την εκτίμησή του ότι σύντομα η περιβαλλοντική αδειοδότηση του έργου θα υπογραφεί. Υπογράμμισε την ισχυρή πολιτική βούληση της κυβέρνησης για ταχεία ολοκλήρωση του σημαντικού έργου για την Πελοπόννησο, διαχείριση αποβλήτων, όσο και των ανάλογων έργων σε όλη τη χώρα, με αρτιότητα, υψηλού επίπεδου τεχνολογίας και σύγχρονες επιστημονικές μεθόδους. Με τροπολογία που κατέθεσε στη Βουλή και συγκεκριμένα στο σχέδιο νόμου απλούστευση της αδειοδότησης για την άσκηση οικονομικής δραστηριότητας του Υπουργείου Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας, ο Υπουργός Εργασίας κ. Βρούτσης προβλέπει αξιοποίηση από τον ΑΕΔ του πληροφοριακού συστήματος Εργάνη, έτσι ώστε η κάρτα ανεργίας να ανανεώνεται μέσω του διαδικτύου χωρίς να απαιτείται η αυτοπρόσωπη παρουσία των εγγεγραμμένων στα Μητρώα Ανέργων του ΑΕΔ. Επίσης, η Εργάνη θα επιτρέπει στον ΟΑΕΔ να λαμβάνει ενημέρωση για τις εργασιακές μεταβολές των εγγεγραμμένων μελών. Αυτός ο περιορισμός της γραφειοκρατίας κατά την ιδεολογική έκθεση της τροπολογίας θα είναι προς όφελος των ανέργων και των εργασιακών τους προοπτικών.
Το θερινό σινεμά είναι παράδοση για το ελληνικό καλοκαίρι, τον Ναύπλιον ως πόλη θαλασσινή και καλοκαιρινή, αγαπημένη πατρίδα των ντόπιων και αγαπημένος προορισμός των επισκεπτών, συνδεδεμένο με στιγμές ψυχαγωγίας και χαλάρωσης, αποκτά και πάλι ένα από τα σύμβολα του καλοκαιριού. Από τα μέσα Ιουνίου, ο θερινός κινηματογράφος Ναυπλίου είναι έτοιμος να σαλπάρει για ταξίδια στην 7η τέχνη από το γνωστό σημείο το δροσερό πλάτωμα στον Αικιάνη στις ρίζες του Παλαμιδίου. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το δελτίο ειδήσεων του Argonew.gr. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Να είστε όλοι καλά.